Γιατί δεν πάτε αλλού. Νομίζετε πως έχει μέλλον αυτή η χώρα. Γιατί δεν πάτε αλλού. Για τους 180.000 μετανάστες, εκ των οποίων είναι οι περισσότεροι νέοι έξω που πηγαίνουν, ένα κεφάλαιο της χώρας, ξέρετε πως χρειάζονται 40 έως 70.000 ευρώ για κάθε παιδί μας από την πρώτη δημοτικού μέχρι που θα βγάλει την ιατρική ή μηχανικό. Ναι. Και το στέλνουμε έτοιμο στη Μέρκελ, στον Κάμερον, στον Δέρ. Αυτά τα συντριπτικά πράγματα. Ναι, πώς θα τα ανατάξουν. Πώς θα τα ανατάξουν. Μην μιλάτε για διπλές συντάξεις. Πώς θα τα ανατάξουν. Βγήκαν άλλα στοιχεία για 35 εκατομμύρια σε μίζες για τα εξοπλιστικά. Μπράβο λοιπόν. Άρα λοιπόν, μην μιλάμε μονάχα τη. Συμφωνώ μαζί σας. Στο εξωτερικό λέτε. Ναι. Συμφωνώ μαζί σας. Δεν μιλάμε, δεν γίνανε πράγματα. Συμφωνώ μαζί σας. Για ούτε τη σύμβαση λοιπόν, με την Ελβετία δεν προχωρήσατε, που λέει ο κύριος Χαϊκάλης. Ναι. Την είχε ξεκινήσει προτριετίας, μας δώσαν απολογισμό προδιετίας και τώρα είχε μπλοκάρει. Αρνήθηκε η Ελβετία, δεν αρνήθηκε η Ελβετία. Μα τι είναι η Ελβετία, Ταλμούδι είναι η Ελβετία. Μα η Ελβετία είναι ο ένας από τους δύο συμβαλόμενους. Εσείς ξέρετε να αλλάζει μια σύμβαση όταν... Και τα 180 δις που είναι εκεί, κύριε Νεράτζη μου, τι θα κάνουμε. Φωνάξτε τους έναν εδώ, αφού έχουμε τις λίστες. Δεν έχουμε τις λίστες. Τις έχουμε των 24.000, των 50.000. Μία φιλική συζήτηση, όπως παλιά μας λέγανε εμάς, στη δικιά μας εποχή με την ασφάλεια, ότι περάστε δια υπόθεση. Μία φιλική συζήτηση. Χτυπάτε ξύλο, κύριε Βούτσου, ούτε για πλάκα τέτοια. Με κάθε έναν από αυτούς τους κυρίους. Που κάποιοι νομίμως τα έβγαλαν. Νομίμως από τα ιατρικά μέχρι τα σπουδέ στο μέλλον. Και κάποιοι ενδεχομένως περισσότεροι. Βγάλανε εκατοντάδες εκατομμύρια έξω. Ναι, αλλά περάσαμε. Ήδη έχει αρχίσει. Λοιπόν, κύριε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν εδώ. Καλή συνέχεια. Και πάμε να δούμε τώρα.